που μας κάνετε την τιμή να μας μιλήσετε σήμερα. Η συζήτησή μας μάλιστα είναι επίκαιρη, γιατί αυτό το διάστημα πολλοί έχουν ολοκληρώσει ή βρίσκονται εν μέσω ελαιοσυγκομιδής και έτσι ανακοινείται ξανά η συζήτηση για τη διαχείριση του ελαιολάδου, του εθνικού μας πλούτου. Εσείς φαίνεται να αντιληφθήκατε πολύ νωρίς και πολύ κέρια την αξία αυτή με την ίδρυση της Αριστόλαιο Ltd. Μιλήστε μας για την εταιρεία και το έργο σας. Ναι, η ιστορία, η προσωπική μου ιστορία με την που ασχολούμαι με το ελαιόλαδο άρχισε το 2012, διότι έγιναν μερικά γεγονότα ταυτόχρονα. Το ένα ήταν ότι ο Προκόπιος Μαγιάτης από το Καποδιστρικό Πανεπιστήμιο Αθηνών ανακάλυψε μία μέθοδο που να μετράμε τις φαινόλες μία-μία στο ελαιόλαδο, χρησιμοποιώντας τον πυρηνικό συντονισμό, το NMR που λέγεται. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούσαμε να διαχωρίσουμε τα ελαιόδα με βάση τη περιεκτικότητα των φαινολών. Ήταν κάτι πολύ σπουδαίο, διότι αυτό που ανακάλυψε ο Μαγιάτης και η ομάδα του, η ερευνητική του ομάδα στο Πανεπιστήμιο, είναι ότι ανακάλυψαν τον λόγο που οι αρχαίοι, ο Ιπποκράτης και οι αρχαίοι γιατροί έλεγαν για το ελαιόλαδο ότι είχε αντιφλεγμονώδεις τάσεις. Δηλαδή το χρησιμοποιούσαν να πάψουν το πόνο σε δόντια, στους μυς κτλ. Και δεν ξέραμε ακριβώς γιατί. Δηλαδή τι ήταν αυτό η ουσία μέσα στο ελαιόλαδο που δημιουργούσε αυτό το αποτέλεσμα, ή αν ήταν ένας μύθος βασικά. Και αυτό που ανακάλυψε είναι ότι η ελαιοκανθάλη, που είναι ένα από τα το πιο ισχυρό αντιφλεγμονώδης ουσία στο ελαιόλαδο, είναι πολύ πλούσιο στα αυγοέλαια των ελληνικών ελαιολάδων. Προπάντως στην Κορονέικη, στην Λιανολιά, στην Τρούμπα και μερικές πολλές άλλες ποικιλίες. Και έτσι έχουμε μια πλούσια πηγή αυτή την ουσία που οι αρχαίοι μας είχαν σαν πολύτιμο φάρμακο. Αυτό ήταν το πρώτο. Και ταυτόχρονα το 2012 αυτά τα δύο γεγονότα ήταν σχεδόν με τη μέρα και τα δύο ανακοινώθηκαν. Ήρθε ο ισχυρισμός υγείας από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΕΦΣΑ και το European Commission, και αυτός ο ισχυρισμός υγείας και πάλι ήταν οι πολυφαινόλες. Και έλεγε ότι οι πολυφαινόλες ελαιολάδου συμβάλλουν στην προστασία των λιπιδίων του αίματος από το οξυδωτικό στρες. Και για να επιτευχθεί αυτό θα πρέπει να περιέχει το ελαιόλαδο τουλάχιστον 250 mg κάθε κιλό από συγκεκριμένες φαινόλες. Μάλιστα. Και πώς μπορεί να μας βοηθήσει τώρα το Αριστόλαιο Test Kit, το τεστ το οποίο έχει χαρακτηριστική ως εργαστήριο σε φιαλίδιο, για να ανιχνεύσουμε αυτή την ποσότητα των φαινολών στο ελαιόλαδο? Το Αριστόλαιο το Kit μετράει βάσει ένα χρωματικό δείκτη και με 3 αντιδραστήρες μέσα σε ένα φιαλίδιο με 7,5 ml από ελαιόλαδο, μετράει την συνολική ποσότητα της ελαιοκανθάλης και ελαιασίνης. Η ελαιασίνη είναι η δεύτερη πιο πλούσια φαινόλη που βρίσκεται στα ελληνικά ελαιόλαδα και έχει φοβερά αντιοξυδωτικά στοιχεία. Και έτσι με το Αριστόλαιο μπορούμε να διαχωρίσουμε τις παρτίδες όπως βγαίνουν από το ελαιοτριβείο, διότι αν και ακόμη και στο ίδιο χωράφι κάθε παρτίδα μπορεί να έχει πολύ διαφορετικές φαινόλες, περιεκτικότητες σε φαινόλες στο ελαιόλαδο, διότι εξαρτάται από την ηλικία των δεντρών, εξαρτάται αν είναι από ποια πλευρά του λόφου ή του βουνού είναι τα δέντρα που μαζεύτηκαν κτλ. Και επειδή στην Ελλάδα υπάρχουν τα κτήματα, δεν είναι όλα ενιαία, δεν είναι ένα κτήμα, ξέρεις, είναι ένας χώρος που είναι περίπου ο ίδιος. Ένα μπορεί να είναι στην πλαγιά του βουνού, το άλλο μπορεί να είναι κάτω στην κοιλάδα, το άλλο είναι από την άλλη μεριά. Και έτσι τα ελαιόλαδα όταν και
Και έτσι αυτό το αριστόλιο δίνει τη δυνατότητα στον κάθε γεωργό να μπορεί να μετρήσει, να καταλάβει ποια δέντρα του σε ποια τοποθεσία βγάζουν τα πιο ψηλά φαινολικά στοιχεία. Και βάσει αυτό μπορεί να τα διαχωρίσει και μετά να πιάσει πιο ψηλές τιμές. Κατάλαβα. Να διαχωρίσει στην ουσία τις παρτίδες του ώστε να μην τις αναμίξει και έτσι χάσουν η κάθε μία τα συστατικά, την ταυτότητά της. Ακριβώς. Είναι φανταστικό το πώς η γεωποικιλομορφία της περιοχής μας μπορεί να παράγει τόσο διαφορετικής ποιότητας και χαρακτηριστικών προϊόν. Αναφερθήκατε στο αγουρέλαιο. Είναι περιοριστικά το αγουρέλαιο που περιέχει τις φενόλες ή και το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο μπορούμε να πούμε ότι ακόμα και όταν δεν πρόκειται για αγουρέλαιο έχει περιεκτικότητα σε αυτές τις αντιοξειδωτικές ουσίες? Ναι, ακόμη και ένα ελαιόλαδα από όριμες ελιές μπορούν να έχουν αρκετές φαινόλες ώστε να πιάσουν τον ισχυρισμό υγείας και να μπορούν να βάλουν τον ισχυρισμό υγείας πάνω στην ετικέτα. Αλλά οι μελέτες που έχουν γίνει που υποστήριξαν τον ισχυρισμό υγείας και μετά επιβεβαιώθηκε, έδειξαν ότι όσο πιο πολλές φαινόλες έχει το λάδι, τόσο πιο πολύ καλή αντίδραση. Και όπως είπαν και οι αρχαίοι, νομίζω λεγόταν ξέρω το όνομα τώρα, τέλος πάντων, είπε ότι η φυτομακευτική ποιότητα του ελαιολάδου μπορεί να προέρχεται μόνο από πράσινες άγουρες ελιές. Πράσινες άγουρες ελιές. Δηλαδή όταν είναι αγουρέλαιο έχει πολύ πιο ψηλή περιεκτικότητα σε φαινόλες. Αλλά σε κάθε περίπτωση το τεστ μας δίνει τη δυνατότητα σε κάθε παραγωγό να ελέγξει την περιεκτικότητα του ελαιολάδου του σε υγειοπροστατευτικά συστατικά όπως είναι οι φενόλες. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω σε τι διαφέρει το αριστόλαιο test kit που διαθέτει η Αριστόλαιο Ltd από άλλες μεθόδους μέτρησης των φαινολικών συστατικών του ελαιολάδου? Δεν υπάρχει καμία άλλη μέθοδο που μπορεί να μετράει το περιεκτικότητα φαινολών στο ελαιόλαδο που να είναι διαθέσιμη στο κοινό. Είναι δηλαδή η προσιτότητά της? Έχω διαβάσει για πολύ χαμηλό κόστος τελικά του τεστ. Μπορεί δηλαδή ο κάθε παραγωγός στην ουσία να το αποκτήσει με κόστος 10-15 ευρώ το βασικά 15 ευρώ το κάθε φιαλίδιο και έρχεται σε συσκευασία 5 ή 10 το κάθε κουτί. Μιλάμε λοιπόν για μια τεράστια καινοτομία, μια τεράστια επιχειρηματική ευκαιρία, δεδομένων μάλιστα και του κανονισμού της Ευρωπαϊκής Επιτροπής περί των δυνατότητας προβολής των ισχυρισμών υγείας στην ετικέτα του ελαιολάδου. Μπορεί να αποτελέσει και ένα πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο marketing που μπορούν να αξιοποιήσουν. Οπωσδήποτε, ναι. Οπωσδήποτε. Αλλά δυστυχώς έχουμε δημιουργηθεί πολλά προβλήματα από το 2012 μέχρι τώρα. Ακόμη δεν έχει διευκρινιστεί ο τρόπος μέτρησης των φαινολών μέσα στο ελαιόλαδο. Είναι ένα τραγική κατάσταση αυτή που επικρατεί και δυστυχώς και οι Έλληνες εδώ το ΕΦΕΤ δεν έχουν βοηθήσει καθόλου και μάλιστα βάζουν εμπόδια στην σωστή μέτρηση των φαινολών στο ελαιόλαδο. Το γιατί δεν καταλαβαίνω και προσπαθώ να καταλάβω εδώ και 5 χρόνια και ακόμη δεν το έχω καταλάβει ακόμη γιατί το κάνουν αυτό. Αλλά πιστεύω ότι είναι μια εσκεμμένη προσπάθεια να μην υπάρχει ισχυρισμός υγείας στο ελαιόλαδο. Και μάλιστα στο ελληνικό ελαιόλαδο. Το ισχυρίζονται φανερά. Ας πούμε η Δέσποινα Τσίπη που είναι η διευθύντρια του κρατικού χημείου του κράτους το είπε ξεκάθαρα σε μια εκδήλωση όπως γράφτηκε στις εφημερίδες στην Καλαμάτα που είπε το ελαιόλαδο δεν πρέπει να έχει ισχυρισμό υγείας. Δηλαδή ότι θα φέρει την καταστροφή στο ελαιόλαδο. Με βάση ποια claims, με βάση ποιες επιστημονικές μελέτες ή κλινικές? Δεν είπε, απλώς της λέω καλά. Μπορεί να καταστρεφεί το ελληνικό ελαιόλαδο πιο πολύ από ότι είναι καταστρεμμένο αυτή τη στιγμή. Δηλαδή που πουλάμε το πιο πολύ χύμα στους Ιταλούς. Το 70% της παραγωγής μας να πούμε ότι σήμερα εξάγεται χύμα σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και κύριο προορισμό την Ιταλία, όπου αναμειγνύεται με άλλα ελαιόλαδα και με ισπανικό και με ιταλικά προκειμένου να ανεβάσει τη συνολική ποιότητα του εκεί προϊόντος που τελικά τυποποιείται και εξάγεται έχοντας την προστιθέμενη αξία την οποία καρπώνονται φυσικά οι άλλες χώρες. Ένα τρομερό έγκλημα σήμερα για το ελαιόλαδο που είναι ο εθνικός μας πλούτος και λόγω της ποιότητάς του. Να εξηγήσουμε λίγο για τον κανονισμό 432 του 2012.
Ο κανονισμός αυτός λοιπόν τι περιλαμβάνει ακριβώς? Λέει ότι τα ελαιόλαδα μπορούν να αναγράφουν ότι οι πολυφενόλες ελαιολάδου συμβάλλουν στην προστασία των λιπιδίων του αίματος από το οξυδωτικό στρες. Αυτός τώρα ο ισχυρισμός μπορεί να αναγράφεται σε μία ετικέτα όταν το ελαιόλαδο περιέχει τουλάχιστον 5 μιλιγραμμάρια υδροξιτυροσόλης και παραγόγων της και έχει μετά π.χ. σύμπλοκο ελαιοευρωπαΐνης και τυροσόλης ανά 20 γραμμάρια ελαιολάδου. Και μάλιστα θα πρέπει να παρέχεται η πληροφορία ότι τα ευεργετικά αποτελέσματα επέρχονται με την ημερήσια πρόσληψη από τον καταναλωτή 20 γραμμαρίων ελαιολάδου. Πού ακριβώς έγκυται εδώ η αμφισβήτηση? Η αμφισβήτηση είναι ότι ο ισχυρισμός υγείας δεν υπάρχει ένας επίσημα εγκεκριμένος από κανένα επίσημο φορέα ή της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή κάποια άλλη χώρα που να έχει εγκριθεί για την μέτρηση φαινολών συγκεκριμένα για τον ισχυρισμό υγείας. Προσέξτε, διότι ο ισχυρισμός υγείας εδώ λέει πρέπει να έχει τουλάχιστον 5 μιλιγραμμάρια από υδροξιτυροσόλη και παραγόγων της, παραδείγματος χάρη σύμπλοκο ελαιοευρωπαΐνης και τυροσόλης. Πράγμα που επιδέχεται μία ευρεία ερμηνεία, θα λέγαμε, γιατί δεν είναι πολύ συγκεκριμένος ο προσδιορισμός των παραγόγων. Ναι, αλλά αν διαβάσετε τις μελέτες που έγιναν ώστε να κατοχυρωθεί ο ισχυρισμός υγείας, είναι πεντακάθαρες, διότι και η μέθοδο που χρησιμοποίησαν να μετρήσουν τις φαινόλες είναι πεντακάθαρη. Δεν ήταν εγκεκριμένη αυτή η μέθοδο και ούτε ακόμη είναι εγκεκριμένη από κανένα επίσημο φορέα. Αλλά όπως έγινε στο Σεβιτέλ που έγινε μια συγκέντρωση της πολυφενόλας πριν κάνα 2 μήνες και πήγα και συμμετείχα και είχα την ατυχία να πληρώσω και 100 ευρώ να ακούσω μερικές βλακίες να μας λένε το ΕΦΕΤ και εκπρόσωποι ότι θέλουν να χρησιμοποιήσουν την επίσημη μέθοδο του Διεθνούς Συμβούλου Ελιάς, που είναι το HPLC ή το περίφημο CORE. Αυτή η μέθοδο δεν μπορεί να μετρήσει τις φαινόλες για την κατοχύρωση του ισχυρισμού υγείας. Και θα σας εξηγήσω γιατί. Και είναι πολύ απλό. Και εγώ δεν είμαι χημικός, αλλά είναι τόσο απλό που θα το καταλάβετε. Οποιοςδήποτε μπορεί να το καταλάβει. Το HPLC μετράει, ας πούμε, αν έχουμε καρπούζια. Μετράτε καρπούζια. Εντάξει, πόσα καρπούζια είναι ή πόσο βαριά είναι. Παίρνεις η HPLC, η μέθοδο αυτή, παίρνει τις πιο ελαφριές φαινόλες, που είναι η τυροσόλη και η υδροξιτυροσόλη. Δηλαδή παίρνει τα πιο μικρά καρπούζια, τα μετράει και λέει εντάξει, αυτό είναι 1 κιλό, αυτό είναι 1,5 κιλό. Ωραία. Πόσα καρπούζια είναι? 100. Ωραία. Είναι μεταξύ 100 μισά-μισά, είναι 125 κιλά. Ενώ στην πραγματικότητα δεν μετράει το βάρος του κάθε ενός είδος του καρπουζιού. Δηλαδή δεν μετράει, το κάθε φαινόλι έχει δικό της μοριακό βάρος. Η ολεακανθάρη και η λεασίνη είναι τουλάχιστον διπλάσια μοριακό βάρος από το υδροξιτυροσόλη και την τυροσόλη. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει για τις δύο αυτές τις φαινόλες? Σημαίνει ότι η μέθοδο του HPLC υποβαθμίζει τα ελαιόλαδα τουλάχιστον με 50% τη μέτρηση φαινολών. Και αυτό είναι πασίγνωστο γεγονός που το ξέρουν όλοι οι χημικοί, αλλά επιμένουν στο επίσημη μέθοδος του Διεθνές Συμβούλου Ελιάς, αλλά αυτή δεν είναι επίσημη μέθοδος για τη μέτρηση φαινολών για την τεκμηρίωση του ισχυρισμού υγείας. Αυτό είναι το μεγάλο τραγικό που δεν μπορούν να διευκρινίσουν με σαφήνεια τη μέτρηση. Και εγώ όταν μίλησα με τον ΕΦΕΤ εκεί στο σεμινάριο του Σεβιτέλ, τους είπα, κοιτάξτε ρε παιδιά, εδώ εγκρίθηκε ένας ισχυρισμός υγείας. Και είπαν ότι πρέπει να έχει 250 μιλιγκράμμ κάθε κιλό. Εντάξει, ποια μέθοδο χρησιμοποίησαν να το μετρήσουν? Μάλιστα. Και τι μου λένε HPLC. Λέω, λάθος κάνετε. Δεν ήταν HPLC, όχι, λέει HPLC είναι. Και δεν. Λέω, έχω εδώ γράμμα από την γυναίκα την Ιζαμπέλ Μαρία Κόβας, από το Πανεπιστήμιο της Βαρκελόνης, που ήταν
συγγνώμη τα ελληνικά μου, έλειπα για 55 χρόνια στον Καναδά. Θα το πούμε και αυτό, κύριε Καπανίδη. Ναι, αλλά και μου είπε τι χρησιμοποίησαν. Τη μέθοδο που χρησιμοποίησαν είναι μια, λέγεται HPLC MSMS. Και αυτή η μέθοδο μπορεί να ξεχωρίζει και να μετράει το κάθε είδος των φαινολών με το δικό τους μοριακό βάρος. Και αυτό χρησιμοποίησαν. Και λέω, αφού χρησιμοποίησαν το, γιατί χρησιμοποιεί το ίδιο? Άρα είναι αυτή η επίσημη μέθοδος. Αφού έγκριναν τον ισχυρισμό υγείας, άρα η ΕΦΣΑ και το European Commission έγκριναν και τη μέθοδο μέτρησής τους. Σωστά. Πολύ απλό. Πολύ απλό. Όχι, λένε το HPLC, δηλαδή δεν άκουγαν. Όχι μόνο αυτό. Και πήγαν παραπάνω, γιατί κάθε χρόνο ο ΕΦΕΤ, γιατί ασχολούμαι με αυτούς εδώ και 5 χρόνια και τους έχω παρεθεί, τελείως έχω αγανακτήσει, διότι είναι παράλογο, δηλαδή είναι σαν το Κάφκα, να ζω σε μια χώρα που σαν να είναι του Κάφκα, δηλαδή η παραλογία κυβερνάει. Στην αρχή, την πρώτη φορά που τους ζητήσαμε να μας διευκρινίσουν και τους ζητήσαμε μπορούμε να μετρήσουμε λαϊκανθάλη και λεασίνη στο ελαιόλαδο, μας είπαν όχι, γιατί δεν γράφεται στον ισχυρισμό υγείας λαϊκανθάλη λεασίνη. Μα ο ισχυρισμός υγείας δεν είναι περιοριστικός από ό,τι είδαμε. Δίνει ένα παράδειγμα. Ακόμα και εγώ που δεν είμαι ειδικός στη χημεία μπορώ να το καταλάβω. Άκου, το επίσημος φορέας της Ελλάδος που έχει χημικούς με δοκτορά εκεί πέρα μας δίνουν αυτή την απάντηση στον βουλευτή Κασαπίδη της Νέας Δημοκρατίας που ήταν τότε, που έκανε την ερώτηση. Γιατί τον ενδιαφέρει πολύ το θέμα. Είναι βουλευτής στην Πρέβεζα, όχι στην Πρέβεζα, στην Κοζάνη, και ήταν γεωπόνος και πήρε ενδιαφέρον για αυτό το θέμα και άρχισε να σπρώχνει το θέμα στη Βουλή. Και μετά όταν εγώ το έγραψα ένα άρθρο και τους απάντησα και τους διευκρίνησα ότι δεν είναι έτσι, τότε άλλαξαν γνώμη και λέει λέει μπορούμε να μετράμε την ελακανθάλη και λεασίνη διότι είναι παράγον της υδροξυτεροσόλης και τυροσόλης. Αυτό βέβαια έγινε από τον ΕΦΕΤ, ήταν μια αναγνώριση που ήρθε το 2013 και να πούμε ότι άρθρα σας έχουν δημοσιευτεί στο Olive Oil Times, στο Huffington Post και στο Thrive Global. Κατόπιν αυτής της αναγνώρισης τα πράγματα άλλαξαν για τον κλάδο. Όχι, διότι εγώ το δημοσίευσα ότι επιτέλους το κατάλαβαν ο ΕΦΕΤ και μετά αμέσως άλλαξαν γνώμη και λένε μετά από συζητήσεις καταλάβαμε ότι κάναμε λάθος και ότι ναι, μπορούμε να μετράμε την ελαιασίνη αλλά όχι την ελαιοκανθάλη. Μάλιστα. Δηλαδή η κύρια φαινόλη στα ελληνικά ελαιόλαδα μας απαγόρευσαν να την μετράμε για τον ισχυρισμό υγείας. Για τη σημασία των συγκεκριμένων φαινολών της ελαιοκανθάλης και ελαιασίνης θα μιλήσουμε στη συνέχεια με τον ίδιο τον κύριο Προκόπη Μαγιάτη για να καταλάβουμε γιατί ακριβώς είναι τόσο σημαντική η ανίχνευση των συγκεκριμένων ουσιών μέσα στο ελαιόλαδο. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω τώρα, με το αριστόλαιο test kit, ένα οικονομικό τεστ το οποίο μπορεί να προμηθευτεί ο κάθε παραγωγός και να μετρήσει την περιεκτικότητα σε φαινολικές ουσίες του ελαιολάδου του, μπορούμε να επιδιώξουμε για το προϊόν μας την εμφάνιση του ισχυρισμού υγείας στην ετικέτα? Κοιτάξτε, το αριστόλαιο το kit δοκιμής σας δίνει μία ένδειξη. Δεν είναι εγκεκριμένος τρόπος ανάλυσης. Ναι, έχει πιστοποιηθεί από το Πανεπιστήμιο Αθηνών στο εργαστήριο και το έχουν πιστοποιήσει ότι ναι, δουλεύει, αλλά το βλέπεις με το μάτι, συγκρίνεις το χρώμα. Και έτσι σου δίνει μια ένδειξη πώς την ποιότητα του ελαιολάδου και έτσι όταν ξεχωρίσετε την καλή παρτίδα, τότε μπορείτε να πάτε παραπέρα και να κάνετε την μέτρηση με το NMR στο εργαστήριο του Μαγιάτη ή με το HPLC που επιμένει ο ΕΦΕΤ. Αλλά συγκεκριμένα το NMR μας λέτε ότι μπορεί να μας δώσει πολύ περισσότερες πληροφορίες, τις οποίες μπορούμε να αναλύσουμε και στην περιγραφή του προϊόντος μας, ούτως ώστε να κατορθώσουμε να εξηγήσουμε και στο ευρύ κοινό για ποιο λόγο ακριβώς διαθέτει αυτούς τους ισχυρισμούς υγείας και τι ακριβώς κάνει κάθε ένα από τα συστατικά. Και φυσικά το αριστόλαιο test kit μπορεί να χρησιμεύσει σαν ένα εργαλείο πρακτικό για τον παραγωγό, από ό,τι καταλαβαίνουμε, για να μπορέσει να διαπιστώσει την πραγματική ποιότητα και τη διαφοροποίηση των παρτίδων του ελαιολάδου.
κάτι που είναι πολύ σημαντικό και του γλιτώνει άπειρο χρόνο και χρήμα, γιατί φαντάζομαι ότι χωρίς αυτό θα έπρεπε κάθε μία παρτίδα να υποβάλλεται σε αναλυτική μέτρηση για να μπορέσουν να προκύψουν αυτά τα αποτελέσματα. Ή απλώς διακρίνεται την ποιότητα του ελαιολάδου βάσει της οξύτητας, και αυτό και μόνο. Η οξύτητα έχει κάποια σχέση με την περιεκτικότητα σε φαινολικά συστατικά? Ναι. Μπορούμε δηλαδή να θεωρήσουμε ότι ένα ελαιόλαδο χαμηλής οξύτητας συνεπάγεται ότι θα έχει και περισσότερη περιεκτικότητα? Όχι. Εξαρτάται. Δηλαδή, ένα λάδι που αρχίζει με πολλές, που είναι πλούσιο σε φαινόλες, αν οξυδωθεί, ας πούμε, ή αρχίζει να σαπίζει και η οξύτητα ανεβαίνει, μπορεί να ανεβεί η οξύτητα και να πέσουν οι φαινόλες, αλλά μπορεί να ακόμη, έστω και ανεβεί στη μια γραμμή, ας πούμε, πάνω από 0,8, και δεν είναι πια εξαιρετικό παρθένο. Αλλά ακόμη μπορεί να είναι πιο ψηλά φαινολικά στοιχεία από ένα ελαιόλαδο που είναι 0,1 οξύτητα. Μάλιστα. Εξαρτάται από την ποικιλία επίσης. Άρα είναι θέμα μετρήσεων και δεν σε καμία περίπτωση περιοριστικό. Τώρα να πούμε ότι εσείς έχετε διαμορφώσει το δικό σας διαγωνισμό, τον Αριστόλαιο Awards, τον οποίο εδώ και 3 χρόνια απονέμεται μετάλλια στα ελαιόλαδα με υψηλό προστατευτικό για την υγεία περιεχόμενο ανακατηγορία γεύσης. Δίνετε λοιπόν τη δική σας μάχη ανάδειξης του ελληνικού και βασικά του άριστου, θα λέγαμε, ελαιολάδου. Πώς αποφασίσατε ότι ήταν απαραίτητη η εισαγωγή αυτού του διαγωνισμού στον κλάδο και πώς είναι δομημένος ο διαγωνισμός? Τώρα, αυτό άρχισε επειδή είδα ότι η μεγάλη αντίσταση στον ισχυρισμό υγείας προερχόταν από γευσιγνώστες. Διότι είναι αυτονόητο το γιατί έχουν στήσει στην πιάτσα τους την γεύση, το να καταλάβει την ποιότητα του ελαιολάδου βάσει των αρωμάτων και την γεύση. Και έτσι αυτοί ήθελαν να βγάζουν την αξία του ελαιολάδου βάσει των διαγωνισμών που οργανώνουν και να λένε αυτό έχει χρυσό μετάλλιο και έτσι αξίζει περισσότερο από το άλλο που έχει ασημένιο ή μπρούτζινο. Ενώ στην πραγματικότητα το μπρούτζινο μπορεί να έχει πολύ πιο πολλές φαινόλες και να είναι ένα από τα πιο πλούσια φαινολικά ελαιόλαδα στο διαγωνισμό, και να παίρνει μπρούτζινο ή να το πετάνε από το διαγωνισμό, να λένε δεν είναι ισορροπημένο. Γιατί έχουν δικά τους κριτήρια το τι θα πει γεύση και τι θα πει ισορροπία στο ελαιόλαδο. Και τι εξετάζετε στο Αριστόλαιο Awards? Εμείς κάνουμε την εξέταση με την γευσιγνωσία, στον οποίο σε ένα εργαστήριο που είναι πιστοποιημένο από το Διεθνές Συμβούλιο Υγείας, και είμαστε μάλιστα το μόνος διαγωνισμός που εμείς δίνουμε πιστοποιητικά γευσιγνωσίας, που μπορούν να χρησιμοποιήσουν στο εμπορικό τους δράση. Ελέγχεται βασικά να μην έχει κανένα ελάττωμα. Δηλαδή να είναι εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Αυτός είναι ο όρος. Και τους δίνουμε ένα πιστοποιητικό. Είμαστε ο μόνος διαγωνισμός στον κόσμο που δίνει πιστοποιητικά γευσιγνωσίας. Όλοι αυτοί οι γευσιγνώστες που έχουν τους διαγωνισμούς γευσιγνωσίας δεν μπορούν να δώσουν πιστοποιητικά γευσιγνωσίας. Πρέπει να πάνε, ο γεωργός πρέπει να πάει σε εργαστήριο να πάρει το πιστοποιητικό γευσιγνωσίας. Ειδικά εξειδικευμένο σε αυτό το τομέα. Επίσης μετράτε και την περιεκτικότητα των ελαιολάδων σε υγειοπροστατευτικά συστατικά, όπως είπαμε προηγουμένως. Ναι, μετράμε πόσες φαινόλες έχει μέσα βάσει το μέτρηση του NMR, του εμπειρικού μαγνητικού συντονισμού. Φτιάξατε λοιπόν ένα δικό σας μέτρο αριστείας, μοναδικό θα λέγαμε αυτή τη στιγμή στον κόσμο, και δημιουργώντας την πραγματικότητα, κύριε Καντανίδη, όπως μου είπατε και σε συζήτηση που είχαμε πριν την παρούσα συνέντευξη, μια ξεχωριστή κατηγορία ελαιολάδου, στο οποίο μπορούμε σαν χώρα να διεκδικήσουμε την εισαγωγή και τα πρωτεία. Μιλάμε για το άνοιγμα μιας ολότελα καινούριας αγοράς. Ακριβώς. Δηλαδή, αυτή είναι μια αρχαία αγορά. Αυτή την αγορά τη δημιουργήσαμε εμείς πριν 2.500-3.000 χρόνια. Διότι το ελαιόλαδο των αρχαίων Ελλήνων που παίρναμε από την Ελλάδα και το πηγαίναμε στην Αίγυπτο και ακόμη και στο Ισραήλ, που είχαμε αποικία εκεί στην Καισαρία 600 χρόνια π.Χ., το πηγαίναμε απέναντι στην Τρία και στο Λίβανο
κάναμε εξαγωγές ελαιολάδου σε αυτές τις χώρες. Δεν ήταν το ελαιόλαδο για τα καντήλια. Ήταν αυτό το ελαιόλαδο, ήταν το αγορέλαιο. Εξάγαμε το καλύτερο ελαιόλαδο που ήταν για φαρμακευτικές χρήσεις τότε. Και έτσι μπορούσαμε και επεκτείναμε τις απικίες μας και επεκτείναμε τον πολιτισμό μας με το ελαιόλαδο. Και επίσης είχαμε το πιο καλό εργαλείο, το marketing, που ήταν Ολυμπιακοί Αγώνες. Φανταστείτε τώρα, βάζουν το στεφάνι της ελιάς πάνω στον Ολυμπιονίκη και για να δημοσιεύσουν την ελιά, τον ελαιόλαδο. Ήταν marketing. Ήταν το πρώτο παγκόσμιο, πιστεύω, ένδειξη marketing, μεγαλοφυΐας, αυτό που έκαναν. Πρωτοπόρησε και σε αυτό το τομέα 2.500 λοιπόν χρόνια πριν. Σήμερα η χώρα μας έχει προϊόντα που προσφέρουν τη βάση για να επιδιώξουμε την αριστεία στο ελαιόλαδο. Ποια είναι η κατάσταση στις άλλες ελαιοπαραγωγούς χώρες του κόσμου? Βλέπετε να συμμετέχουν στο διαγωνισμό? Ποια είναι η στάθμη της τεχνικής, έτσι, αν συγκρίνουμε τα ελαιόλαδα μεταξύ τους? Εντάξει, θα σας πω κάτι τώρα που είναι το μεγάλο παράπονο μου. Διότι είχαμε εμείς 5 χρόνια ήμασταν μπροστά από όλους. Διότι το 2012 όχι μόνο είχαμε τον ισχυρισμό υγείας, είχαμε και τη μέθοδο που ανέπτυξε ο Μαγιάτης και η ομάδα του στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Δεν το είχε κανείς άλλος. Είμαστε μόνοι μας. Και μπορούσαμε, αν είχαμε την υποστήριξη του ΕΦΕΤ και της κυβέρνησης, της τότες ή της τωρινής, που δεν έχουμε, θα μπορούσαμε να πάμε πολύ μπροστά και να είμαστε πρώτοι. Και να εκμεταλλευτούμε αυτό το πλεονέκτημα πρώτοι των πρώτων. Ακριβώς, και να το συνδέσουμε με την αρχαία παράδοση και την αρχαία πολιτισμό, με τους Ολυμπιακούς Αγώνες, με την αριστεία, με τον αθλητισμό, με όλα. Και μετά να φέρουμε και τα άλλα προϊόντα, γιατί η αρχαία Ελλάδα έτρωγαν όλο υπερτροφές. Δεν έτρωγαν έτσι μόνο για να γεμίσουν το στομάχι τους, διάλεγαν τι έτρωγαν. Και μπορούσαμε να τα φέρουμε όλα αυτά μπροστά και δημιουργήσουμε μια καινότομη ελληνική κουζίνα, όχι από τη μεσογειακή που την έχουν κάνει τώρα και ακόμη και το Μορόκο υπάγεται στη μεσογειακή δίαιτα. Φυσικά, και μάλιστα έτσι είναι οι ισχυρισμοί τους. Και μάλιστα η Τινησία διεκδικεί τα ίδια συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχει η χώρα μας. Δηλαδή διεκδικεί τη χρήση του ελαιολάδου στην παραδοσιακή κουζίνα, στη μεσογειακή διατροφή κτλ. Ναι, το δέχτηκε το UNICEF σαν άλλη κληρονομιά της την μεσογειακή δίαιτα στο Μορόκο. Το Μορόκο ούτε κρασί δεν απαγορεύει να πίνει κρασί. Έβαλαν μέσα και την Πορτογαλία, ενώ η Πορτογαλία ούτε είναι στη Μεσόγειο. Άρα, λοιπόν, η Αυστρία είναι πιο κοντά στη Μεσόγειο από την Πορτογαλία. Σωστό. Μας έχουν προλάβει λοιπόν άλλοι μέχρι στιγμής σε αυτό το κομμάτι, αλλά σίγουρα όμως είναι μια αγορά που δεν έχει κορεστεί. Διαρκώς βλέπουμε νέα προϊόντα να κυκλοφορούν πλέον σε φαρμακεία, ακόμα ελαιόλαδο σε φαρμακεία, σε ειδικές συσκευασίες με την αναφορά των ισχυρισμών υγείας, και θα έπρεπε, γιατί αυτό θα το συζητήσουμε και με τον κύριο Μαγιάτη, αλλά είναι κάτι μεταξύ τροφίμου και φαρμάκου τελικά. Ευτυχώς όμως, επειδή μπορέσαμε και καταφέραμε και μπήκαμε σε ένα πρόγραμμα που ήταν άρχισε εδώ από την Ελλάδα, από την εταιρεία Αυξήνη Πόλη, που είναι ένας σύνδεσμος κοινοτήτων σε 5 χώρες, στην Ισπανία, Ιταλία, Κροατία, Ελλάδα και Κύπρος, και κάναμε ένα 3ετή πρόγραμμα να ερευνήσουμε τους καλύτερους τρόπους παραγωγής του ελαιολάδου με υψηλές φαινόλες. Το πρόγραμμα Aristoil, του προγράμματος Interreg. Μάλιστα. Για μιλήστε μας για το πρόγραμμα αυτό. Συμμετέχουν 5 χώρες για τη μελέτη της παραγωγής υψηλών φαινολικά έξτρα παρθένων ελαιολάδων και τον τρόπο που αυτό παράγεται και παραδίδεται στον κόσμο. Για μιλήστε μας για το περιεχόμενο και τις επιδιώξεις του προγράμματος Aristoil. Ο σκοπός που με ενδιαφέρει εμένα πιο πολύ από όλους, γιατί με αυτό το θέμα ασχολούμαι, είναι ότι το Πανεπιστήμιο της Κόρδοβα έχουν αναπτύξει τη μέθοδο του HPLC-MS-MS, που βγήκε ο σεισμός υγείας, και στην Ελλάδα που έχουμε, στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, που έχει αναπτυχθεί η μέθοδος του NMR. Αυτές οι δύο μεθόδους θα επιβεβαιωθούν μέσω ένα ring test, και για να γίνουν επίσημες μεθόδους εγκεκριμένες από το Διεθνές Συμβούλιο Ελιάς.
Θα δικαιωθεί επιτέλους αυτή η πολυετής προσπάθεια. Επιτέλους, ναι, επιτέλους. Το άλλο είναι ότι θα βγάλουμε πολλές οδηγίες στους γεωργούς και αυτή τη στιγμή παρακολουθούμε περίπου 3.000 γεωργούς συνολικά στις 5 χώρες και θα βγάλουμε οδηγίες για κάθε όσο γίνεται, για κάθε ποικιλία ελιάς, πώς να διαχειρίζεται στο χωράφι, στο λετριβείο κτλ. Πώς να μαζεύεται, πώς να εμφιαλώνεται κτλ. Και πώς να μεταχειρίζεται. Με σκοπό να έχει την υψηλή περιεκτικότητα φαινολών. Δηλαδή όλη η προσπάθειά σας προτυποποίησης της παραγωγής έχει να κάνει ακριβώς με αυτή το στόχο, το να παραχθεί ένα προϊόν άριστης ποιότητας, το οποίο να μπορέσει να διεκδικήσει στο στερέωμα της υγείας τους ισχυρισμούς αυτούς. Αλλά επίσης είναι και κάτι που είναι ευαίσθητο αυτό το προϊόν και θέλει προσοχή. Δηλαδή θέλει χαμηλές θερμοκρασίες, είναι ένα προϊόν που θέλει ειδική διαχείριση και αυτό επειδή θα το δημοσιεύσουμε στο ευρύ κοινό επίσης και θα πάμε σε εκθέσεις κτλ. Με τα υψηλά φαινολικά ελαιόλαδα, να μάθει ο κόσμος αυτό το ελαιόλαδο έχει ειδική διαχείριση που διασφαλίζει τις περιεκτικότητα των φαινολών μέσα στο ελαιόλαδο. Και έτσι αυξάνεται η εμπιστοσύνη του κοινού σε αυτό το προϊόν πιο πολύ από τα άλλα. Διότι τα άλλα μπορεί να τα εισταγάψει για 2 χρόνια, δεν πειράζει, γιατί είναι βάση κοινοξίτητα και δεν πειράζει, γιατί είναι λάδι. Ενώ αυτά εγώ προβλέπω στο σύντομο μέλλον θα πηγαίνουν στα ψυγεία. Αντί να είναι στα ράφια. Αυτά τα συγκεκριμένα ελαιόλαδα είναι... Τα πολύ ψηλά φαινολικά τα οποία έχουν τρελές τιμές, δηλαδή και 200 και $300 το λίτρο. Για ποιες χώρες μιλάμε, για τη δική μας? Αμερική. Εννοώ τα προϊόντα. Είναι ελληνικά? Ελληνικά προϊόντα. Ναι, ελληνικά προϊόντα. Αυτή τη στιγμή πωλείται στην Αμερική μέχρι και $200 και $400 το λίτρο. Από ποιες περιοχές της χώρας προέρχονται αυτές τις ποιότητες στα ελαιόλαδα, αν είναι θυμάστε? Είναι από την Κύπρο, είναι από την Κέρκυρα και είναι από την Αρκαδία, Κρήτη, πολλές περιοχές. Γιατί έχουμε από όλες τις περιοχές της Ελλάδας μπορεί να έχουν τη δυνατότητα να παράγουν ελαιόλαδα με πολύ ψηλές φαινολικές ενώσεις. Εάν κάποιος παραγωγός θέλει να συμμετέχει στο πρόγραμμα Aris Oil, ώστε να εκμεταλλευτεί τη συμβουλευτική σας για τη δική του παραγωγή και να φτιάξει μια πρότυπη μονάδα, πώς μπορεί να το κάνει? Μπορεί να έρθει σε επαφή μαζί σας και να συμμετέχει? Μπορεί να πάει στην ιστοσελίδα Ευξήνη Πόλη. Είναι ευξήνη.gr. Ευξήνη. Ευξήνη.gr. Τώρα βέβαια είναι δεύτερος χρόνος, πάμε στον τρίτο τώρα το χρόνο, όμως τελειώνει σχεδόν. Μπορεί να υπάρχει κάποιο περιθώριο να συμμετάσχουν, αλλά η συμμετοχή αυτή τη στιγμή το πιο σπουδαίο πράγμα είναι όλα τα αποτελέσματα θα γίνουν δημόσια, δημόσια και θα γίνουν σεμινάρια σε όλη τη χώρα χωρίς πληρωμή, που μπορούμε να ενημερώσουμε το κοινό και τα αποτελέσματα και θα μπορούν να πάρουν όλες τις πληροφορίες, θα είναι στην ιστοσελίδα του προγράμματος. Θα μπορούν να πάρουν και πρακτικές οδηγίες για τις δικές τους καλλιέργειες. Σκέφτεστε να το εφαρμόσετε στη συνέχεια σαν ένα επιχειρηματικό προϊόν που θα μπορούσε να εκμεταλλευτεί ο παραγωγός αν το θέλει? Ναι, βεβαίως. Διότι γι' αυτό το κάνουμε. Ώστε να το εκμεταλλευτεί ο παραγωγός να παράγει καλύτερα ελαιόλαδο και να πιάνει τις πιο ψηλές τιμές. Γιατί θέλω να πω ότι τώρα με την εισαγωγή των πολλών νέων αγροτών στον κλάδο του ελαιολάδου υπάρχει όλο και αυξανόμενο ενδιαφέρον σύγκλησης με αυτές τις μεθόδους διασφάλισης ποιότητας και εμπιστοσύνης προς το κοινό. Γιατί από όσο καταλαβαίνουμε, όλες αυτές οι ενέργειες που κάνετε σκοπό έχουν στην ουσία να αυξήσουν και τη σχέση των καταναλωτών με το ίδιο το προϊόν ελαιολάδου, αλλά και την εμπιστοσύνη του κοινού τελικά προς το προϊόν. Ότι αυτό δηλαδή που θα λάβουν είναι πραγματικά ωφέλιμο. Αυτό είναι το πιο σπουδαίο, εμπιστοσύνη του κοινού, διότι την έχουμε χάσει με όλες τις απάτες που γίνονται με το ελαιόλαδο. Καθημερινώς ακούμε τα σκάνδαλα με την οθεία
είναι πολύ σπουδαίο να ξαναποκτήσουμε την εμπιστοσύνη του κοινού. Και είναι πολύ καλός τρόπος μέσω του ισχυρισμού υγείας να το κάνουμε αυτό. Και ελπίζω ΕΦΕΤ να έρθει στα καλά του και να καταλάβει το λάθος που κάνει. Και είναι μια επαναλαμβανόμενη ευκαιρία για την Ελλάδα, διότι τα περιστατικά νοθείας που έχουν ακουστεί αφορούν τις δύο κύριες ελαιοπαραγωγούς χώρες που έχουν και το μεγαλύτερο όγκο παραγωγής, Ελλάδα-Ισπανία, και εδώ μπορούμε εμείς σε αυτό το κενό να εισέλθουμε πάλι δυναμικά και να διεκδικήσουμε μια θέση πιστότητας για τα δικά μας ελαιόλαδα. Τώρα οι καταναλωτές έχουν μάθει να συσχετίζουν την ευχάριστη πικράδα του αγουρέλαιου ή του εξαιρετικού παρθένου με τα ωφέλη που έχει αυτό για την υγεία? Έχουμε και αυτό με ένα μεγάλο πρόβλημα. Όχι τόσο με το κοινό. Το κοινό το δέχεται. Θα σας πω μια αληθινή ιστορία. Ήμουν σε μια έκθεση και ήταν ένας παραγωγός ο οποίος παράγει ψηλοφαινολικό ελαιόλαδο. Και μου λέει, εντάξει ρε παιδιά, μην το προσπρόχνετε το θέμα τόσο πολύ. Όχι, μην πάτε πιο πολλές και πιο πολλές φαινόλες. Δηλαδή 1500 χιλιογραμμάρια το κιλό δεν πίνεται αυτό το λάδι. Και εγώ αντί να αρχίζω να τον βρίζω, λέω, κοίταξε, εγώ εμείς στην Αμερική δεν το πουλάμε σαν ελαιόλαδο, το πουλάμε σαν hot sauce. Ακριβώς. Πώς... Το λέω hot sauce είναι. Λέμε το βάλουν στην μπριζόλα, στα πατάτες, όπου θέλουν. Είναι σαν όπως χρησιμοποιούν το hot sauce. Δεν είναι ελαιόλαδο, είναι hot sauce. Και γελούσα, έκανα πλάκα. Και μετά όταν πήγα στον υπολογιστή και κοίταξα πόσο είναι ο τζίρος του hot sauce στην Αμερική και πόσο είναι το ελαιόλαδο. Ξέρετε ότι ο τζίρος του hot sauce είναι πιο μεγάλος από το ελαιόλαδο? Είναι ενσωματωμένο ίσως στην κουλτούρα τους και πουλάνε μεγάλες ποσότητες, αλλά το θέμα είναι ότι έχετε πολύ δίκιο. Είναι η διαφορετική οπτική των πραγμάτων. Αν δεν μπορείς να το αποδεχθείς σαν μια γλυκιά γεύση, αποδέξου όμως ότι αυτή η ευχάριστη πικράδα που προκαλεί στον ουρανίσκο είναι αποτέλεσμα της υγειοπροστατευτικής του δράσης. Όπως έλεγε άλλωστε ο Ιπποκράτης, όλες οι γεύσεις είναι απαραίτητες για τον οργανισμό, για την ισορροπία του. Όχι μόνο η γλυκιά, χρειάζεται και η πικρή και η ξινή και η αλμυρή για ισορροπία. Ναι, να σας πω ένα σημαντικό τώρα πριν τελειώσουμε, ότι όταν ζήτησα από το Μαγιάτη αν μπορούν να έχουν και τη Μέλιου, Ελένη Μέλιου, στο Πανεπιστήμιο, αν γίνεται να κάνουμε κάποιο τρόπο να μετράμε τις φαινόλες επιτόπου μέσα στο λετιδείο, διότι διαφορά παρτίδες, το είχα συναντήσει εγώ αυτό το πρόβλημα, διότι μια παρτίδα με την άλλη διάφερε μεγάλο βαθμό και μπορεί να έχουμε κάτι ιδέες. Εντάξει, λέω, τι θα χρειάζεται λίγη επένδυση, διότι πρέπει να βάλουμε μαθητές να το εξετάζουν, δεν θα κάνει κανένα κτλ. Εντάξει, κάναμε την επένδυση, κάναμε συμβόλαιο με το Πανεπιστήμιο Αθηνών να κάνουμε την έρευνα και όταν τελικά το πέτυχαν και μου είπε τι είναι αυτό το αριστόλαιο το kit, και όταν μου είπε ότι ένας από τους αντιδραστήρες είναι το οξικό οξύ, εγώ γέλασα. Διότι οξικό οξύ, δηλαδή ένα βασικό συστατικό του ξύδι και στο κρασί. Γέλασα διότι ήταν τόσο έξυπνοι αρχαίοι Έλληνες και το λέω συνέχεια και μερικοί, δεν ξέρω, έχουμε κάποιο πώς το λένε ελληνικά, πρόβλημα μερικοί που να μιλάμε την αρχαία Ελλάδα τόσο. Αλλά πραγματικά εκεί πάντα συνδύαζαν το κρασί με το ελαιόλαδο ή το ξύδι με το ελαιόλαδο. Γιατί αυτό? Διότι αν δοκιμάσετε κι εσείς, μπορεί να πάρετε το πιο δυνατό ελαιόλαδο που υπάρχει στον κόσμο, που σε κάνει να γδέρνει τη γλώσσα σας και σε κάνει να δείχνεις για 10 λεπτά. Και βάζετε μια κουταλιά κρασί και μια κουταλιά αυτό το ελαιόλαδο και τα βάζετε σε ένα σφινάκι και το πίνετε, δεν είναι πικρό ούτε πικάντικο πια. Χάνει όλη τη γεύση το ελαιόλαδο. Άρα γνώριζα να κάνω το σωστό συνδυασμό. Το λάδι δεν είναι να πίνετε σε ένα ποτήρι σαν το κρασί. Διότι οι γευσιγνώστες που έμαθαν την γευσιγνωσία από τα κρασιά, έτσι μας προσπαθούν να μας πείσουν. Δεν είναι κρασί. Είναι το ελαιόλαδο. Όλα τα συστατικά της μαγειρικής δεν είναι μόνο να δίνουν γεύση. Μερικά βγάζουν μερικές γεύσεις που δεν θέλεις. Και έτσι γι' αυτό
οι παππούδες μας, δεν ξέρω στην Κρήτη, το ξέρω ότι είχαν και πολλοί εκεί επίσης, να πίνουν το κρασί με το αγουρέλαιο, με το κρασί κάθε πρωί, ένα ποτηράκι. Αυτό είναι αρχαία πρακτική από τον... Ναι. Πώς λεγόταν τώρα το καθημερινό ρόφημα των αρχαίων, ο Κικαιώνας, που περιείχε λάδι, κρασί, σιτηρά. Αυτό ήταν το αγουρέλαιο. Το αγουρέλαιο ήταν τόσο δυνατό που έπρεπε να βάλουν κρασί μέσα, να το αραιώσουν τη γεύση, να πίνεται. Και δεν ξέρω τι είναι το πρόβλημα που έχουν δημιουργήσει οι εξυγνώσεις για το είναι πολύ δυνατό, δεν πίνεται. Δεν το πίνουμε σαν κρασί. Προς Θεού. Είναι ένα συστατικό καθημερινό, μια καθημερινή πολυτέλεια στην κουζίνα μας και θα πρέπει σε αυτό το σημείο οι εκπρόσωποι της γαστρονομίας να το χρησιμοποιήσουν με τον κατάλληλο τρόπο σε μια δημιουργική κουζίνα, ώστε να αναδείξουν πραγματικά τις ποιότητες της γεύσης, η οποία φυσικά και, όπως είπατε και εσείς, δεν μπορεί να ληφθεί σαν ένα ποτό ξεχωριστά. Άρα λοιπόν ο καταναλωτής στην Ελλάδα θα πρέπει να μάθει να επιλέγει καλύτερα, σωστότερα το ελαιόλαδό του, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο, και σε αυτό λοιπόν για την γευσηγνωσία χρειάζονται διαφορετικές πρακτικές. Να πούμε τώρα ότι παγκοσμίως διεξάγονται μεγάλες εμβέλειες και κύρους διαγωνισμοί ποιότητας ελαιολάδου, όπως είναι στη Νέα Υόρκη, την Ιαπωνία, το Λος Άντζελες, το Λονδίνο, το Παρίσι, την Ιερουσαλήμ, τη Ζηρίχη, την Αθήνα και φυσικά Ιταλία και Ισπανία. Στους οποίους βέβαια, αν και πολλές ελληνικές συμμετοχές, δεν έχουν πολλές διακρίσεις. Ποιο είναι το πρότυπο που χρησιμοποιείτε εκεί για την ποιότητα του ελαιολάδου και τι φταίει για το μικρό αριθμό ελληνικών διακρίσεων κατά τη γνώμη σας? Αυτό που φταίει ότι εμείς δεν έχουμε αναπτύξει τη γευσηγνωσία σε τέτοιο βαθμό που να έχουν την εμπιστοσύνη, την αυτοπεποίθηση οι γευσηγνώστες της Ελλάδος να προωθήσουν τα γευστικά τα ελληνικά ελαιόλαδα και να δημιουργήσουν, να διδάξουν τους άλλους γευσηγνώστες από άλλες χώρες ότι δεν είναι μόνο τα αρωματικά τα ελαιόλαδα που είναι ποιοτικά. Διότι ο 80% της παραγωγής της Ελλάδας είναι κορονέικη. Η κορονέικη δεν είναι τόσο αρωματική σαν ποικιλία. Και έτσι δεν κερδίζει συνήθως αυτές τους διαγωνισμούς που είναι βασισμένοι στο φρουτόδες, δηλαδή τα αρώματα. Και επίσης το ένα άλλο πράγμα με αυτούς τους διαγωνισμούς είναι αυτοί οι διαγωνισμούς απορρίπτουν περίπου 50% και πάνω τα πιο πολλά ελαιόλαδα σαν ελαττωματικά. Δηλαδή για μένα είναι τραγικό ότι ο παραγωγός δουλεύει όλο το χρόνο και για χρόνια να βγάλει ένα ποιοτικό ελαιόλαδο, το στέλνει στον διαγωνισμό, πληρώνει την εισφορά συμμετοχής για να πάρει μέρος και μετά του λένε ελαττωματικό και δεν λένε ελαττωματικό. Δηλαδή αν είναι αυτό ελαττωματικό, τι είναι αυτά τα λάδια που είναι στο σούπερ μάρκετ? Και πιστεύετε ότι αυτές οι διακρίσεις τελικά, οι διαγωνισμοί βοηθάνε σε ένα εργαλείο μάρκετινγκ τον παραγωγό και πρέπει ή μπορεί να του δημιουργήσουν μεγαλύτερο πρόβλημα, και πώς πρέπει να επιλέξει τώρα ένας παραγωγός στο διαγωνισμό που θα συμμετάσχει αν θέλει πραγματικά να προωθήσει το προϊόν του? Κοιτάξτε, τώρα αυτή τη στιγμή δημιουργείται, οι διαγωνισμοί για γευσηγνωσίες κτλ. Είναι ένα marketing, αλλά δυστυχώς εγώ πιστεύω είναι πολύ λαθασμένο είδος marketing, διότι και είναι πολύ elite. Δηλαδή διαλέγουν αυτά τα ελαιόλαδα και λένε αυτά είναι καλά, γιατί αυτοί οι διαγωνισμοί θέλουν να γίνουν το μέσο διάκρισης, οι φύλακες της ποιότητας. Δηλαδή αν λένε αυτό είναι ποιοτικό, είναι. Και αυτό αν δεν είναι αν είναι ελαττωματικό, αυτό είναι ελαττωματικό. Έχουμε στείλει ελαιόλαδα που είναι πολύ ψηλά συνολικά σε τους διαγωνισμούς και τα έχουν απορρίψει σαν ελαττωματικά. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση έχουμε ένα κενό, μια απουσία ίσως κριτηρίων για τη διάκριση. Ακριβώς. Αλλά αν κάποιος έχει ένα ψηλά φαινολικό ελαιόλαδο, προπαντός όταν έχει ψηλά φαινολικά στοιχεία με ολεοκανθάρι και ελαιασίνη μέσα, επειδή έχουν τόσες μελέτες για αυτά τα δύο φαινόλες, και συνεχίζεται και κλινικές μελέτες μάλιστα, που θα σας μιλήσει πιο πολύ ο Μαγιάτης στο επόμενο ώρα, ότι άρχισε να αναγνωρίζεται και δεν σας νοιάζει πλέον τα βραβεία πάνω στο λάδι, σας ενδιαφέρει πιο πολύ τι είναι μέσα στο λάδι, τι είναι μέσα στο μπουκάλι, όχι τι είναι τα βραβεία που πήρε για γεύση. Θέλω να ξέρετε συστατικά, δηλαδή
Είναι αμαρτία που το ελαιόλαδο είναι το μόνο προϊόν που δεν ξέρουμε τι έχει μέσα. Δεν μας επιτρέπουν να το βάλουμε. Δεν μας επιτρέπουν να βάλουμε στην ετικέτα τι είδος εθανόλης έχει μέσα το ελαιόλαδο. Δεν μας απαγορεύει όμως κανείς να το φωνάξουμε. Ναι, αλλά κοιτάξτε, την ετικέτα του ελαιολάδου, είναι τα πιο πολλά που έχει τα συστατικά είναι 0. Μάλιστα. Αυτό κάτι σας λέει. Ότι... Είναι 0. Δεν έχει τίποτα μέσα δηλαδή. Τα πιο πολλά που έχει συστατικά λέει 0, 0. Κάθε ετικέτα έχει πιο πολλά μηδενικά παρά συστατικά. Δηλαδή, μια σοκολάτα έχει πιο πολλά συστατικά από το ελαιόλαδο. Ανεκμετάλλευτη ευκαιρία αυτή και πράγματι, όπως το είπατε ακριβώς, αμαρτία και πιο πολύ για τη γνώση του κοινού που έχει ένα χρυσάφι στα χέρια του για την καθημερινή του υγειοπροστασία και τη δομή του οργανισμού και δεν το εκμεταλλεύεται. Στη χώρα μας παράγουμε 19 ελαιόλαδα προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης και 11 προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης. Στην Ιταλία έχουν 42 μόνο στην κατηγορία POP. Εσείς βρισκόσασταν για χρόνια σε μια αγορά του εξωτερικού σαν καταναλωτής και σαν δημοσιογράφος και σαν επιχειρηματίας. Ποια είναι η εικόνα του ελληνικού μπραντ ελαιολάδου έξω? Μετράει η επισήμανση της γεωγραφικής προέλευσης για τον καταναλωτή? Όχι, δεν νομίζω. Δεν είναι μεγάλο θέμα αυτό. Άρα λοιπόν... Δηλαδή δεν είναι... Ο καταναλωτής δεν πάει να το αγοράσει επειδή έχει αυτή την προέλευση τόσο πολύ. Το αγοράζουν βάσει τη τιμή, γιατί δεν έχουν τίποτα άλλο. Δηλαδή κοιτάνε τα βραβεία, αν έχει βραβευτεί, μετά κοιτάνε τη τιμή. Αν τους αρέσει το ξανααγοράζουν. Τώρα το αν είναι από εκείνο το μέρος ή από εκείνη την περιοχή ή όχι, δεν έχει μεγάλη επίγηση. Άρα λοιπόν τι πρέπει να βελτιώσουν οι Έλληνες παραγωγοί και πού πρέπει να στοχεύσουν για να γίνουν περισσότερο ανταγωνιστικοί, όχι μόνο σε όρους ποιότητας αλλά και σε όρους αγοράς? Αυτό που είναι να δέσουμε πιστεύω εγώ την σύγχρονη επιστήμη με την αρχαία σοφία, που αυτό κάνει ο Σεισμός Υγείας. Ο Σεισμός Υγείας είναι μια τέλεια ευκαιρία για την Ελλάδα να βάλει το ελαιόλαδο μπροστά από όλα τα ελαιόλαδα του κόσμου. Γιατί πραγματικά έχουμε εμείς την ιστορία, έχουμε τον πολιτισμό και έχουμε την αρχαία σοφία και έχουμε την σύγχρονη επιστήμη. Οι πιο πολλές μελέτες που γίνονται για το ελαιόλαδο αυτή τη στιγμή, για τον ισχυρισμό υγείας και δυσφενώς, γίνονται στην Ελλάδα. Έχουμε 3 κλινικές μελέτες σε ανθρώπους που γίνονται αυτή τη στιγμή, που είναι καθοδηγημένες όλες από Έλληνες επιστήμονες, από την Ελλάδα. Και είναι για μία για το Alzheimer. Θα σας μιλήσω ο Μαγιάτης για όλα αυτά. Και έτσι είναι μια χρηστή ευκαιρία να κατακτήσουμε την παγκόσμια αγορά και να διαφοροποιηθούμε από όλους τους άλλους τις χώρες. Βάζοντας μπροστά την αθλητισμό, την υγεία, και επίσης έχουμε ενδείξεις ότι βοηθάει με το Alzheimer επίσης. Αρχικές μελέτες δείχνουν και τα λοιπά. Το πατώς για τον αθλητισμό. Όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, είσαστε ένας Έλληνας ο οποίος σε μικρή ηλικία βρέθηκε στο εξωτερικό, μεγάλωσε, δούλεψε εκεί και αποφάσισε να γίνει πρεσβευτής της αξίας του ελληνικού ελαιολάδου, να έχουμε πληθώρα αναγνωσμάτων σας, όπως είπαμε στα προηγούμενα μέσα μαζικής ενημέρωσης για το λόγο αυτό, και να γυρίσετε πίσω στη χώρα μας, να εργαστείτε συστηματικά για την ανάδειξή του. Πρέπει να υπήρξε κάποιο κίνητρο. Ποιο είναι το κίνητρό σας, κύριε Καδανίδη? Έγινε κατά λάθος. Εγώ έγραφα ένα βιβλίο που είναι βασικά κάπως μια ιστορία της ζωής μου, αλλά σε ένα πιο ευρύ νόημα. Λεγόταν συνταγές για την αναγέννηση του αρχαίου ελληνικού πνεύματος. Και αυτές ήταν τρεις ειδών συνταγές. Μία ήταν συνταγές σκέψης, δηλαδή φιλοσοφίας, πώς να σκέφτεται κάποιος για να αποκτήσει μια αριστεία στη ζωή του και να αποκτήσει ό,τι χρειάζεται, ό,τι υποθεί. Το άλλο ήταν συνταγές φυσικής αγωγής, διότι εμένα το παρελθόν μου ήμουν χορευτής και ασχολήθηκα πολύ εντατικά με το χορό όταν ήμουν μικρός. Και τρίτο ήταν συνταγές διατροφής. Και είχα τελειώσει τα πρώτα 2 μέρη
Και μετά όταν ήρθε για τη διατροφή, τότε ήρθα απέναντι με το ελαιόλαδο. Και τότε τα παράτησα όλα και ασχολήθηκα μόνο με το ελαιόλαδο. Το βιβλίο ακόμη περιμένει. Αλλά σε σύντομο χρονικό διάστημα θα αρχίσω να κάνω βιντεάκι για την φυσική αγωγή, διότι έχω ανακαλύψει πιστεύω ότι έχω ανακαλύψει τις βασικές αρχές της αρχαίας ελληνικής αγωγής, μελετώντας τα γάλματα και τους μυς, πώς τους έχουν επικονίσει. Αυτά που μας λέτε είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και χαιρόμαστε που εξακολουθούν να υπάρχουν Έλληνες που κοιτούν τόσο, για να κοιτούν το μέλλον, βασίζονται στις γερές βάσεις του παρελθόντος. Και να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Άθαν Καδανίδη, που επιστρέψατε για μας, δίνοντας τη δίκαιη λύση στο δίλημμα του Σπηλαίου του Πλάτωνα, επιστρέφοντας πίσω για τους υπόλοιπους και διαμοιραζόμενος τις γνώσεις σας μαζί μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να υπενθυμίσουμε στους παραγωγούς ότι ο κύριος Καδανίδης είναι διαθέσιμος για πληροφορίες και ερωτήσεις σχετικά με τις υπηρεσίες της Αριστόλιο LTD, του Αριστόλιο προγράμματος, στα στοιχεία που θα βρείτε στην ιστοσελίδα της επιχείρησης αλλά και διαμέσου της εκπομπής. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Εμείς να περάσουμε σε ένα σύντομο διάλειμμα και